Θα σε κόψει απάνω η Δευτέρα, εκτός αν βάλεις γρήγορα την πρώτη μετά. Σε γίνεται Δευτέρα να δούμε. Τα μαγάκια είναι έξω. Στόχης, στόχης! Έλα εδώ ρε! Έλα πίσω, έλα πίσω. Εκείνο το κομμάτι είναι μόνο τα... Όχι, μην σπινιάρεις, μην βάλεις Δευτέρα, θα σε κόψει. Φύγε, δώστε. Δεξιά τιμόνι. Δεξιά. Έλα πίσω. Καλά. Λίγο σαν τρακτέρ.